Άνετη εντός έδρας επικράτηση των εφήβων του ΠΑΣ επί του Λιξουρίου, στο πλαίσιο της 4ης αγωνιστικής του πρωταθλήματος της Β' κατηγορίας των εφήβων της ΕΣΚΑΗ. Από το ξεκίνημα του αγώνα, οι παίκτες του Γιώργου Σταθάτου επέβαλαν τον ρυθμό τους σε άμυνα και επίθεση και πήραν προβάδισμα στο ημίχρονο, με σκορ 37-15. Ίδια εικόνα και στο δεύτερο μέρος, με τον ΠΑΣ να δίνει χρόνο συμμετοχής και στους 12 παίκτες που είχε στη σύνδεσή του και να κλείνει με σχετική ευκολία το μάτς με σκορ 72-48. Αξίζει να σημειώσουμε πως για την ομάδα της Ναυπάκτου σκόραραν για ακόμα ένα παιχνίδι αρκετοί παίκτες, δείγμα του πλουραλισμού που υπάρχει στο ρόστερ. Πρώτο σκόρερ ο Παπαθανασίου με 23 πόντους και τον ακολούθησε ο Τσάτσος που σημείωσε 10 πόντους.